Τρία λεπτά. Το ακούμε. Ναι, εντάξει, είναι ξερό το κλίμα. Αλλά είναι πολύ φρέσκο και είναι... Και άλλη θέση. Ήταν θα πήγε. Απλά η Φλόρα το ήθελε και δεν είχε προλάβει να με πάρει το τελευταίο βράδυ. Και αυτό να κάνω αυτό. Έτσι έχω πει τώρα ότι θα πάρει. Έλα. Με τη μαμά του Γιώργου μιλάω. Α, μπήκε. Καλά, εντάξει. Θα βγουν τώρα. Αλήθεια. Πού? Λένε ότι κάτι λεπτά. Πάει παιδάκι. Κάποιος λέει ότι κολυμπάει στη μορφή. Βγες έξω στα πλάγια και ανέβε τα σκαλιά τα πίσω. Έτσι, μην πάτε μπροστά. Πού βλέπεις τώρα? Πού είσαι στο πάρκο? Είναι το ξυλοκρατήριο και τα κατάπολα και όλα στα κατάπολα. Πάνω εντάξει. Έχει σκαλιά. Στο τέλος, θα προλάβω να έχεις την ονομασία, αλλά από ποια πλευρά είσαι, από τη δεξιά ή από την άλλη? Από την πλευρά του σπιτιού ή από την άλλη? Από την άλλη, ωραία. Κοιτάξτε από την πλευρά του σπιτιού ή από την άλλη? Προς τα κατάπολα είναι σκάλα. Ωραία. Την τσάντα δεν την άλλαξα. Δεν πειράζει. Δεν πρόλαβα, δεν έβρισκα την άλλη τσάντα που είχα. Δεν πειράζει. Πού είναι τα παιδιά, είναι εκεί? Κάτι έλεγε ότι το λίγο για κάποιος στιγμές στο Ρουμανίδι. Καλά, δεν το πιστεύω ότι μπορεί να κάνει το μεταξύ σου. Και ένα άλλο παιδί από τη χώρα. Έχει κλείσει. Πώς θα κλείσει? Και μου έλεγε ότι κάνει τα γιάννα. Έτσι χαλαρά, ότι φτάνει. Ξέρει αυτό εδώ. Εγώ αυτό δεν το παίρνω.
Φεύγει και η Μαρία αύριο. Δεν μας έχει δει το Κυριάκο. Εντάξει, μας χαιρετάει ακόμα. Θα βάλω τα πράγματα. Όχι, δεν θα τα βάλω. Βάλω αύριο μάλλον. Πάμε στα... Τι αλήθεια. Κολυμπούσε μία στα παιδιά και πήραμε με σκάφη και μας έξουμε. Φασιόλο. Ακραίο. Βλέπετε εμείς. Κάτσε, εγώ δυσκολεύομαι. Στα παιδιά. Εγώ θα ξανά. Θα πάμε στο τσακίνι. Λέω, δεν χέσει και δεν. Μιλάτε. Εγώ μόνη μου. Α, να σου πω, να πας από το σπίτι το βράδυ, να δεις να μου πεις από το σπίτι. Όχι, μάλλον. Γιατί τώρα το έχει βάλει γι' αυτό. Τα ελαφυλάκια. Θα συνεχίσει τώρα. Εδώ σε πάνω μια φορά. Σε όλους αυτούς είναι σε